Στο φεστιβάλ αυτό έγιναν πάρα πολλοί διαγωνισμοί με πολύ καλή επιτυχία και θα ήθελα να σας συστήσω και τον Δημήτρη τον Χατζιόγλου. Καλησπέρα. Ο οποίος είναι ο καναλάρχης του ΤΕΙ Καβάλας. Κατά την δική μου άποψη, έχει και τηλεόραση και ραδιόφωνο, επομένως κάποια στιγμή μπορεί να παίξει σημαντικό ρόλο στην περιοχή και εξασφάλισε για τους φίλους του διαδικτύου 2 άδειες για να αναπτύξουν οι νέοι που θέλουν ή οποιοδήποτε διαδικτυακό ραδιόφωνο, 2 license, δηλαδή 2 άδειες λειτουργίας. Επομένως θα ήθελα να μας ανακοινώσει τα ονόματα, αν είναι εδώ να τους συγχαρούμε και σε άλλη περίπτωση με email να τους ενημερώσουμε. Είμαι και εγώ να ευχαριστήσω και εσάς και τον ΤΕΙ Καβάλας και το Τμήμα Βιομηχανικής Πληροφορικής που μου δώσατε αυτή την ευκαιρία και γενικά για όλα ό,τι μου έχετε κάνει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και οι 2 νικητές. Σάκης Θεολογίτης. Ο αριθμός του τελειώνει σε 986. Μάλλον δεν είναι εγώ. Ο Κωνσταντίνος Αντωνιάδης. Ο αριθμός τελειώνει σε 772. Ωραία. Επίσης, παρόλο που προσπάθησε